το δεύτερο σετ ασκήσεων θα το δώσω σήμερα. Δεν πιστεύω ότι έχει τόσο πολλή δουλειά. Είναι ίδιες δυσκολίες με το πρώτο. Όσο προχωράνε βέβαια θα δυσκολεύουν λίγο τα πράγματα. Και θα πρέπει να το παραδώσετε στις 10 η ώρα τη Δευτέρα το πρωί. Εκτός κάποιος θέλει να φύγει, 2 παιδιά που θέλουν να πάνε για ένα μεγάλο πάρτι στη Θεσσαλονίκη μου είπανε, θα το δώσουν πριν φύγουν. Φυσικά μπορείτε να το δώσετε και πριν την προθεσμία, αλλά νομίζω Δευτέρα 10 η ώρα είναι ό,τι πρέπει. Την επόμενη Δευτέρα θα έχουμε και το φροντιστήριο, δηλαδή θα βρεθούμε εδώ, θα είμαι εγώ εδώ στις 8 και θα προσπαθώ να σας βοηθήσω και να με βοηθήσετε ώστε να λύσουμε ασκήσεις με την ησυχία μας και χωρίς να βιαζόμαστε που θα εμπλακούμε στην επίλυση ασκήσεων. Κάποια ερώτηση όσον αφορά τις ασκήσεις. Δεν τις διορθώνουμε όλες. Επιλέγουμε τυχαία κάποιες από αυτές, χωρίς να κοιτάμε ποιοι δεν την έγραψαν βεβαίως. Κάποια ερώτηση. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε στη σημερινή διάλεξη που δεν έχει κάτι το δύσκολο παρά μόνο το ότι θα τελειώσει με ένα πολύ σημαντικό θεώρημα, λίμα μάλλον, το λίμα της άντλησης. Το λίμα της άντλησης έχει σημαντική δυσκολία γιατί συνδυάζει μαθηματική αυστηρότητα και συνεπώς αφαίρεση μαζί με πρακτικές επιλογές. Αυτό όμως είναι και ιδιαίτερα ενδιαφέρον να το δει κάποιος. Είμαι ακόμα στην κλειστότητα των κανονικών γλωσσών και στην κλειστότητα των κανονικών γλωσσών εγώ έχω χτίσει το εξής βασίλειο μέχρι στιγμής, το οποίο μου περιχαρακώνει και την ομάδα αυτή των γλωσσών, αλλά μου δίνει και τις ιδιότητες. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχω πεπερασμένα αυτόματα από τη μια μεριά. Στην άλλη μεριά έχω κανονικές γλώσσες. Και την τελευταία φορά, αυτό που έχω χτίσει ήταν κανονικές εκφράσεις. Αυτά τα τρία αλληλοβοηθούν το ένα το άλλο και θα προσπαθήσω λίγο να το δείξω αυτό στις επόμενες λίγες διαφάνειες, αλλά ας το ξαναπούμε, αυτό είναι ένα μοντέλο υπολογισμού και υπολογισμού. Δηλαδή, μοντέλο υπολογισμού είναι λόγω της πετάδας αυτής εδώ και μοντέλο υπολογισμού είναι λόγω του πώς μεταβαίνει από τη μία κατάσταση στην άλλη. Αυτό αντιστοιχεί σε κατηγορία προβλημάτων. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη κατηγορία προβλημάτων, η οποία έχει ευθεία αντιστοίχηση με τις γλώσσες, με τις κανονικές γλώσσες. Πολλές φορές μας βολεύει και θα το κάνουμε για πρώτη φορά σήμερα, να μην πούμε κανονικές γλώσσες, αλλά να πούμε κανονικά σύνολα, μια και οι γλώσσες είναι σύνολα λέξεων. Μάλιστα, είναι πιο δόκιμος όρος να πούμε κανονικά σύνολα, αλλά μια και η γλωσσολογία επηρεάζει τόσο πολύ τη θεωρία υπολογισμού, θα το λέμε και κανονικές γλώσσες, όπως το λέει και το βιβλίο. Οι κανονικές εκφράσεις ουσιαστικά είναι μια άλλη έκδοση των κανονικών γλωσσών και το ευχάριστο με τις κανονικές εκφράσεις είναι ότι έχουν κειμενικό χαρακτήρα, ενώ οι κανονικές γλώσσες έχουν χαρακτήρα της θεωρίας συνόλων μαθηματικού αυστηρός χαρακτήρα. Τα πεπερασμένα αυτόματα τώρα έχουν την εξής σχέση. Οι υπολογισμοί είναι αναγνωρίσιμοι. Αν κάνεις ένα σχεσιακό διάγραμμα, τότε το πεπερασμένο αυτόματο αναγνωρίζει κανονικές γλώσσες και κάτι είναι πεπερασμένο αυτόματο αν κάτι είναι
ένα σύνολο είναι η κανονική γλώσσα, όταν την αναπτύσσουμε το περασμένο αυτό. Η κανονική γλώσσα μπορεί να παρασταθεί με μια κανονική έκφραση και φυσικά μια κανονική έκφραση μπορεί να παρασταθεί με μια κανονική γλώσσα και φυσικά μια κανονική έκφραση σχετίζεται με ένα πεπερασμένο αυτόματο με την έννοια που είπαμε την προηγούμενη φορά και στην οποία δεν θα επιμείνουμε, μια και είναι ένας αρκετά μηχανιστικός τρόπος, παρόλο ότι πρέπει να τον αποδείξουμε. Πεπερασμένα αυτόματα έχουμε διαφόρων κατηγοριών. Ξεκινήσαμε με τα απλά πεπερασμένα αυτόματα, τα οποία εξυπακούονται και είναι δετερμινιστικά. Πήγαμε στα μη δετερμινιστικά. Αυτά είναι πιο βολικά για κάποιες αποδείξεις, αλλά είναι τα ίδια προβλήματα. Δηλαδή, για να αποδείξεις την κανονική γλώσσα, φτάνει να βρεις ένα αυτόματο είτε δετερμινιστικό είτε μη δετερμινιστικό. Το ίδιο κάνει. Στο τέλος κάναμε και μια άλλη κατηγορία αυτομάτων, προηγούμενη φορά, όχι ουσιαστικά κατηγορία, μια άλλη όψη, η οποία έλεγε μη δετερμινιστικά πεπερασμένα αυτόματα στη γενικευμένη τους μορφή. Δηλαδή, εδώ πέρα έχω δετερμινιστικά πεπερασμένα αυτόματα, μη δετερμινιστικά πεπερασμένα αυτόματα και γενικευμένα μη δετερμινιστικά πεπερασμένα αυτόματα. Αυτά τα τρία βεβαίως είναι απολύτως ισοδύναμα το ένα με το άλλο. Δηλαδή, έχοντας ένα δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο, μπορώ να κατασκευάσω το αντίστοιχο μη δετερμινιστικό. Έχω και φυσικά μπορώ να κάνω και ένα μη δετερμινιστικό. Μπορεί να είναι πολύ άσχημο στην όψη, πολύ πιο περίπλοκο, αλλά μπορώ να το κάνω. Τέλος, μπορώ να κάνω ένα μη δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο και φυσικά κατά συνέπεια και δετερμινιστικό να το ανάγω στην γενικευμένη του μορφή, η οποία έχει ευθεία αντιστοιχεία με τις κανονικές εκφράσεις. Δηλαδή η γενικευμένη μορφή ουσιαστικά είναι ένας μηχανισμός για να βγάλει στην ισοδυναμία αυτήν εδώ μεταξύ πεπερασμένου αυτόματου και κανονικής έκφρασης. Και φυσικά είναι αντιστοιχεία μεταξύ κανονικής έκφρασης και κανονικών γλωσσών. Άρα όλα αυτά εδώ, όπως προανέφερα, όχι μόνο περιχαρακώνουν μαζί με βάση την κλειστότητα των πράξεων το σύνολο των κανονικών γλωσσών, αλλά δίνουν και τα χαρακτηριστικά της γλώσσας αυτής, δίνουν και εργαλεία που θα αναδείξουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Αυτά τα χαρακτηριστικά θα τα χρειαστούμε λίγο παρακάτω. Ας προχωρήσουμε σε ένα παράδειγμα μετατροπής ενός μη δετερμινιστικού αυτόματου στην κανονική του μορφή, στη γενικευμένη του μορφή. Μια και το διατυπώσαμε με κάπως θεωρητικό τρόπο, ας δούμε πώς κατασκευάζεται. Είναι πολύ απλό, ίσως χάνουμε τον χρόνο μας, αλλά μια φορά αξίζει να το κάνουμε. Η εμπειρία θα βοηθήσει στο να αναλύσουμε πολύ περισσότερα, πολύ πιο περίπλοκα θέματα από αυτό. Έχω αυτό το πεπερασμένο αυτόματο, το οποίο είναι ενδιαφέρον κάποιος να δει τι αναγνωρίζει αυτό το αυτόματο. Δύο καταστάσεις αποδοχής, το έχουμε κάνει αρκετές φορές και το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ συχνά. Εδώ, αυτό που παρατηρώ, έχω εδώ συνεχείς επαναλήψεις του A, συνεχείς επαναλήψεις του Β, δηλαδή αυτά τα χαρακτηριστικά των αυτομάτων, κάποιων αυτομάτων τουλάχιστον, τα οποία να έχουν λούπες που τις λέει ο Λάλης νομίζω, που να έχουν έτσι ανακυκλώσεις όσες φορές ατέρμονες ενδεχομένως ανακυκλώσεις εδώ πέρα, αυτά είναι ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό και των αυτομάτων και των κανονικών γλωσσών. Άρα κάτι τέτοια τα οποία σου κάνουν επισκέπτονται τον κόπο και τέτοια είναι σημαντικά. Πώς θα το κάνω, πώς θα βρω την κανονική έκφραση που αντιστοιχεί σε αυτό το αυτόματο ή στη γλώσσα που το αναγνωρίζει, είναι να το κάνω στη γενικευμένη του μορφή. Προσθέτω αρχικό και τελικό, εναρκτήριο και κατάσταση αποδοχής, βγάζω τις καταστάσεις αποδοχής
από εδώ, δηλαδή κάνω αυτές τις δύο καταστάσεις κανονικές και με ε στέλνω στην κατάσταση αποδοχής, άρα η λειτουργία του αυτόματου δεν διαταράσσεται. Προσθέτω επίσης έναν ενακτήριο κόμβο και επίσης η λειτουργία του δεν διαταράσσεται, μια και με αμέσως το στέλνω στο ε, αυτόματα το στέλνω στο ε. Αυτό είναι το πρώτο βήμα απαραίτητο, γιατί ο στόχος μου είναι να αντικαταστήσω όλα αυτά εδώ με μία μόνο συνάρτηση μετάβασης από το S στο A. Πώς θα το κάνω? Αν έχω από το S στο A μία μετάβαση και κάποιον δείκτη, κάποιο κείμενο επάνω, κάποιο κριτήριο που θα πηγαίνει από το ένα στο άλλο, αυτή είναι και η κανονική έκφραση που αντιστοιχεί σε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, θα αφαιρέσω τους κόμβους έναν έναν. Αφαιρώντας όμως τους κόμβους, πρέπει να εγγυηθώ ότι η πράξη που μπορούσα να κάνω πριν μπορεί να γίνει και τώρα. Και η πράξη ουσιαστικά είναι ένας δρόμος μετάβασης από μία κατάσταση στην άλλη. Αν θέλω να διώξω τον ένα, τότε πρέπει αυτόν τον δρόμο να αποκαταστήσω, δηλαδή να μπορώ να πάω από το S στο 2 εάν δώσω A. Επίσης πρέπει να αποκαταστήσω και τον δρόμο αυτόν εδώ, από το S στο 3. Από το S στο 3 μπορώ να πάω είτε με Β, είτε με διπλάσιο αριθμό Β. Και επίσης βλέπετε ότι υπάρχει ακόμα ένας δρόμος, ο οποίος πηγαίνει από το 2 στο 3 μέσω του 1. Και αυτόν πρέπει να τον αποκαταστήσω. Να το λάβω υπόψη. Δηλαδή, βγάζοντας τον ένα, πρέπει να προσθέσω τρεις δρόμους, τους οποίους θα πρέπει να τους προσθέσω με έναν τρόπο όπως συμφωνήσαμε την προηγούμενη φορά με βάση το θεώρημα. Για να δούμε πώς μετατρέπεται. Έβγαλα το ένα και αυτός ο δρόμος είναι αυτό εδώ το βήμα. Ο άλλος ο δρόμος είναι να πάω από το S στο 3 μέσω του Β. Τώρα, εδώ πέρα στο 2 υπήρχε, στο 2 μπορούσα να πάω είτε από τον εαυτό του, δηλαδή, είτε όντας το 2 και διαβάζοντας B, αυτό εδώ είναι, είτε επισκεπτόμενος το 1 και επιστρέφοντας πίσω. Δηλαδή, αυτός ο δρόμος πρόσβαση στο 2 πρέπει να αποκατασταθεί, μια και υπήρχε πριν αφαιρέσω το 1. Άρα, επιστρέφω στον κόμβο 2, είτε εάν διαβάσω B ή αν διαβάσω AA. Αυτό το ήτο διαζευτικό αντιστοιχεί στην ένωση, συνεπώς βλέπετε εδώ το πρώτο χαρακτηριστικό της γενικευμένης μορφής, όπου η ετικετοποίηση είναι μία λογική έκφραση, δηλαδή το αυτόματό μου στη γενικευμένη του μορφή δεν διαβάζει μόνο χαρακτήρες, φυσικά διαβάζει χαρακτήρες, διαβάζει μονούς, διαβάζει το ε, αλλά διαβάζει και εκφράσεις. Αυτή η έκφραση, όπως και στους αριθμούς, εν τέλει είναι ένας χαρακτήρας, αν θέλει. Εδώ πέρα έχει ενδιαφέρον να δω αυτόν τον κόμβο. Αυτός ο κόμβος είναι ο δρόμος αυτός εδώ, όπου από το 2 πήγαινα στο 1 και αμέσως έπρεπε με συναρμογή να φτάσω εδώ. Αυτό και αυτό, προσέξτε, εδώ πέρα ήταν αυτό ή αυτός ο δρόμος. Και είχα ένωση, αυτό και αυτό απαραίτητα μου δίνει τη συναρμογή του AB που μου πηγαίνει από το 2 στο 3. Και από το 3 στο 2 μπορούσα να πάω με το A βεβαίως, είτε με αυτόν εδώ το δρόμο, δηλαδή το Β. Από το Β στο Β μπορούσα να πάω μέσω του 1. Από το 3 στο 3 μπορούσα να πάω μέσω του 1 και από εδώ υπάρχει συναρμογή ένα Β και ένα άλλο Β για να γυρίσω. Το επόμενο βήμα να διώξω τον δεύτερο κόμβο και εδώ τώρα πρέπει να αποκαταστήσω δύο βήματα, ένα που πηγαίνω εδώ πέρα και ένα που πηγαίνω εδώ μέσω αυτού του δρόμου, κυρίως.
Δεν θα επιμείνω στην λεπτομέρεια το πώς βγαίνει, παρά μόνο θα διαλέξω ένα κόμβο, θα διαλέξω από το S στο 3. Από το S στο 3, σε αυτό εδώ το γράφημα και συνεπώς και σε αυτό, πρέπει να μπορώ να πάω αν διαβάσω B, να το, πρέπει να μπορώ να πάω αν διαβάσω AB, πρώτα το A και μετά το AB, πρώτα το A, να κάνω όσο κύκλους θέλω εδώ μέσα και μετά να πάρω το AB. Άρα έχω αυτό εδώ, έχω αυτό εδώ. Αυτό το A δεν το βλέπω γιατί είναι αυτό το A. Είναι το A, όσες ανακυκλώσεις θέλω να κάνω εδώ πέρα. Αυτό είναι τα αστεράκια, όσες ανακυκλώσεις θέλω. Μετά παίρνω το AB, οπότε είναι εδώ. Και αυτό και να κάνω λούπες εδώ πέρα. Άρα αυτός ο δρόμος νομίζω αντικαθίσταται από αυτήν εδώ την κανονική έκφραση. Θέλει βεβαίως κάποιος προσεκτικά να καθίσει κάτω και να κοιτάξει όλους τους δρόμους. Ενδιαφέρον είναι ότι μπορεί κάποιος να γράψει με θεωρία γράφων και μια γλώσσα ας πούμε συμβολικών υπολογισμών, αλλά και Java να γράψει ένα μηχάνημα το οποίο αυτόματα θα το κάνει. Το που για να κάνει συνέχεια το loop δεν είναι το συγκεκριμένο προγράμμα και δεν είναι η απευθείας ένωση του S3. Δηλαδή αυτό λες εγώ το BB. Όχι, αυτό συγκεκριμένο είναι από το S3 το απευθείας του B. Αυτό εδώ, ναι. Ναι, το BB δεν φαίνεται. Αυτό το BB δεν είναι μέρος αυτού του δρόμου. Είναι εδώ πέρα. Ναι, πρέπει να το βάλεις εκεί. Εδώ είσαι αναγκασμένος να το λάβεις υπόψη, γιατί αν δεν βάλεις αστεράκι, αν δεν λάβεις υπόψη αυτό, τότε απορρίπτεις αυτόν τον δρόμο. Ενώ εδώ δεν χρειάζεται να αλλάξεις, να προσθέσεις κάτι σε αυτόν τον δρόμο. Η εμπειρία, και γι' αυτό είναι και οι ασκήσεις, η εμπειρία σου δίνουν κάποια χαρακτηριστικά. Εδώ τώρα να κάνω ένα διάλειμμα, να σας πω ότι ακόμα και σημαντικά θεωρήματα, όπως το λίμμα της άντλησης που θα πούμε σε λίγο, έχουν πολλές εκφάνσεις. Δηλαδή είναι ανοιχτό πεδίο το θεώρημα του λίμμα, το λίμμα της άντλησης, με την εξής έννοια. Σε άλλα βιβλία θα το δείτε διατυπωμένο με κάποιον τρόπο, σε άλλα βιβλία με τελείως διαφορετικό τρόπο. Και σε κάποιο μάλιστα βιβλίο θα δείτε διαφορετικούς περιορισμούς από ό,τι σε κάποιο άλλο. Είναι το πόσο αυστηρότητα βάζεις στα πράγματα και το πώς σε βολεύει. Δεν είναι δηλαδή η θεωρία υπολογισμού κάτι το οποίο θα το πάρεις της μετρητής, όπως παραδείγματος χάρη στις κομπάλες ή στον προγραμματισμό. Είναι μια διαδικασία κατανόησης κυρίως. Εδώ βέβαια είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα. Ας προχωρήσουμε κάνοντας μια έτσι εύκολη περιήγηση σε κάποια παραδείγματα και ας κατασκευάσουμε το αυτόματο, το οποίο περιέχει τουλάχιστον τρεις άσους. Όπου δεν λέω τίποτα, η γραμματική είναι το αλφάβητο έχει το 0,1. Εκτός και υπάρχει κάτι μέσα το οποίο παραπέμπει στο ότι αλλάζω το αλφάβητο. Όποτε έχετε αμφιβολία για το ποιο είναι το αλφάβητο, θα πρέπει να το ξεκαθαρίσετε εσείς. Το αυτόματο το βλέπω ως εξής. Διαβάζω ένα, μετά διαβάζω ό,τι είναι, μετά διαβάζω ακόμα ένα, μπορώ να διαβάσω ό,τι θέλεις. Βλέπετε, αυτές οι ανακυκλώσεις, αυτές οι λούπες, είναι ένα στοιχείο το οποίο θα δείτε παρακάτω, θα το εκμεταλλευτώ με πολύ περίπλοκο αλλά και εύστοχο τρόπο. Άρα, διαβάζω ό,τι θέλω, διαβάζω ένα, μετά διαβάζω ό,τι θέλω, μετά διαβάζω το επόμενο ένα. Αυτό στη μορφή του αυτόματο είναι αυτό εδώ. Έχει τουλάχιστον τρεις άσους. Η κατάσταση αποδοχής είναι μόνο το D
Και τώρα είναι η ώρα να πάμε από αυτό το αυτόματο στην κανονική έκφραση. Οι ασκήσεις σας έχουν τέτοια χαρακτηριστικά, δηλαδή δίνετε η γλώσσα, κατασκευάστε το αυτόματο, αυτό το κάναμε την άλλη φορά, τώρα δώστε την κανονική έκφραση του αυτομάτου. Εδώ θα πρέπει να πας να διώξεις τους κόμβους. Θα διώξεις πρώτα αυτόν, μετά αυτόν, με όποια σειρά θέλεις και θα καταλήξεις με έναν κόμβο, αφού βάλεις τους άλλους δύο, από εδώ. Αλλά αυτό είναι λίγο πολύ αρκετά εύκολο. Δηλαδή, 0 αστεράκι, 1, 0 αστεράκι, 1, 0 αστεράκι, 1, σίγμα αστεράκι. Δηλαδή φαίνεται σε μερικές περιπτώσεις η κανονική έκφραση που αντιστοιχεί στο αυτόματο να βγαίνει αμέσως. Να μην χρειάζεται να κάνεις πολλά πράγματα και για να δούμε εάν το είχαμε καλά. Λοιπόν, άρα έχεις εδώ το 0 και το 1. Είτε έχεις 0, είτε έχεις 1, θα φτάσεις εδώ. Μετά πρέπει να διαβάσεις όψ. Τι έκανα εδώ. Είναι επειδή μπορεί να είναι συνεχόμενη άση. Ορίστε. Μπορεί να είναι συνεχόμενη άση. Δεν μας πειράζει. Εμείς θέλουμε τουλάχιστον τρεις άσους. Τουλάχιστον 3 άσους. Για να δούμε λίγο. Το έχω σωστό αυτό. Για να το κοιτάξουμε. Τι άρχισα πια τα λάθη. Αυτό εδώ έχει αυτόν τον δρόμο και θέλω να πάρω, για να πάω στο Β λοιπόν, θέλω να πάρω 0, είτε 1, Νομίζω ότι η ένωση αυτή δεν χρειάζεται. Δηλαδή 0 αστεράκι, 1, 0 αστεράκι, όπως το είχα πριν, εδώ πέρα χρειάζεται. Έτσι. Άρα πρέπει να διορθώσω, δεν χρειάζονται αυτές οι ενώσεις. Ήταν πολύ πρωί. Πάμε να κάνουμε το επόμενο δρόμο, δηλαδή να κατασκευάσω από αυτή την κανονική έκφραση ένα αυτόματο. Για να σκεφτούμε λίγο πώς μπορεί αυτό να κατασκευαστεί αυτό το αυτόματο. Θα μελετήσω λίγο την κανονική αυτή έκφραση και εδώ έχω, πρώτα διαβάζω 0 και μετά περιμένω, αυτό είναι συναρμογή, μετά περιμένω μία ανακύκλωση με 0,1. Για να με βοηθήσετε λίγο εδώ, παιδιά. Ξεκινάω με 2 καταστάσεις και αν χρειαστώ θα προσθέσω κάποια άλλη κατάσταση. Εδώ είναι η ανακτήρια κατάσταση. Για να πάω σε κατάσταση αποδοχής, θα πρέπει να διαβάζω 0 και μετά θα πρέπει να υπάρχει μία συναρμογή του 0 ένωση 1. Ποιος θα βοηθήσει, πώς θα μπορούσα να διατάξω τα βέλη. Ξεκινάω με 2 καταστάσεις και μάλλον θα φανεί να τις έχω, να φτάνουν αυτές. Άρα στην κατάσταση πρώτη κάνω 0. Βεβαίως δεν ξεχνάμε ότι εδώ υπάρχει το σύνολο της συναρμογής, το σημαδάκι της συναρμογής. Η έκφραση μέσα στην παρένθεση αυτή είναι αυτό
συναρμογή με αυτό εδώ. Άρα θα μπορούσε να πει ότι διαβάζω, αυτό είναι το 0, διαβάζω 1 και μετά 0. Κάνω την ανακύκλωση εδώ. Την άλλη την ανακύκλωση, το άλλο το αστεράκι επάνω, ένα ή περισσότερο, πώς μπορώ να το υλοποιήσω. Δηλαδή έχω 0, όσα 0 χρειαστεί λόγω της συναρμογής, 1-0 και αυτό είναι το loop που μπορεί να κάνει και το πώς μπορώ να υλοποιήσω το αστεράκι το έξω. Όλο αυτό θα επαναληφθεί όσες φορές θέλω. Δεν είναι και τόσο εύκολο να το βγάλει κάποιος. Ακόμα και σε αυτήν εδώ την απλή περίπτωση, ο δρόμος από τις κανονικές εκφράσεις μέχρι τα αυτόματα είναι αρκετά δύσκολος. Θα προτιμούσαμε να μην προσθέσουμε κατάσταση, γιατί φαίνεται αυτό να αποτελείται από δύο καταστάσεις. Μία αποδοχής και μία μη αποδοχής. Πώς θα μπορούσε κανείς να προσθέσει αυτό εδώ το αστεράκι. Δηλαδή, αν έλειπε αυτό το αστεράκι, τότε ποια θα είναι η κατάσταση αποδοχής. Διαβάζω 0 και μετά πηγαίνω 1 ένωση 0. Με 0 ή 1 να γυρνάει στην πρώτη κατάσταση, με 0 μετά να πηγαίνει, αυτό ήταν μη δετερμινιστικό. Ναι, με δετερμινιστικό είναι πολύ πιο απλό. Θα μπορούσαμε να πάμε με το βήμα αυτό. Οπότε, ένας τρόπος είναι να το κάνεις μη δετερμινιστικό, που είναι πολύ πιο εύκολο και μετά, για να το κάνουμε, πρώτα μη δετερμινιστικό. Για πείτε, παιδιά, για πείτε. Με 0 ή 1 να γυρνάει στην πρώτη, στην αρχική κατάσταση. Εδώ είναι ανακτήρια, από εδώ γυρνάει με 0 έως 1. Όχι, στην πρώτη. Κάνει λύση αυτό. Με 0 έως 1. Ναι. Και όταν θα έρθει το δεύτερο ελληνικό σου πάνω στο τύπο, θα πηγαίνει στην τελική. Σε εδώ. Ναι. Τώρα εδώ το διαβάζει και αυτό θα είναι από αυτή είναι τελική, ναι. Και με θα γυρνάει στην αρχική. Από εδώ. Ναι. Για να κάνεις το αστεράκι. Ναι, το εξωτερικό αστεράκι. Το εσωτερικό αστεράκι. Είναι η loop, στην πρώτη κατάσταση. Άρα, αν θέλεις να βάλεις κανονική έκφραση, θα μπορείς να βάλεις και εδώ το αστεράκι. Τι λέτε, παιδιά. Για να το δούμε. Είναι αυτό εδώ και 0. Ένας τρόπος να το κάνει κανείς, να το ελέγξει λίγο παραπάνω, είναι, έχεις αυτό εδώ το loop και ανάμεσα τους υπάρχει αυτή η έκφραση. Συγγνώμη για το μαρκαδόρο μου, παιδιά. Ένας τρόπος είναι να το βάλεις αυτό εδώ και μετά να πας να ελέγξεις το πώς γίνεται, πώς θα σπάσεις αυτό το δρόμο σε δύο δρόμους, προσεκτικά. Έχω λίγες αντιρρήσεις. Μια εξωτερική πρώτη κατάσταση τελική για το εξωτερικό αστεράκι. Άρα δεν μπορούμε να πάμε κατευθείαν να κατασκευάσουμε το αυτόματο, παρόλο ότι ίσως να φαίνεται λίγο. Ο πιο σωστός δρόμος είναι από εδώ, να πας να σπάσεις αυτές τις εκφράσεις
ανάλογα και χρησιμοποιώντας το ε για να υλοποιήσει το αστεράκι και μετά να καταλήξει. Ας σταματήσουμε όμως την προσπάθειά μας εδώ, μια και θα ήθελα να δώσω το λίμα της άντλησης για σήμερα. Ας προχωρήσω γρήγορα. Αυτό εδώ είναι το αυτόματο, το οποίο αρκετά δύσκολο μπορεί να βγάλει κάποιος. Ορίστε μια άλλη γλώσσα, στην οποία θέλουμε να κατασκευάσουμε το αυτόματο. Τώρα, για να κατασκευάσουμε το αυτόματο, με βάση που την αναγνωρίζει, θα μπορούσα να πάω είτε από εδώ, από την γλώσσα, την κανονική γλώσσα, σε κάποιο αυτόματο, είτε να πάω μέσω της κανονικής της έκφρασης. Το συγκεκριμένο, νομίζω, βολεύει πάρα πολύ να χρησιμοποιήσεις κανονική έκφραση. Δηλαδή, στην τέταρτη θέση, από το τέλος να έχει 0. Άρα έχεις το αλφάβητό σου, στο τέλος, υψωμένο στην τρίτη. Οπότε λες ότι στην τέταρτη θέση από το τέλος έχω το σύμβολο 0. Δηλαδή, ορίστε πώς μία κανονική έκφραση μπορεί να προκύψει αμέσως από αυτό το L και κατά συνέπεια, τώρα είναι πολύ εύκολο από εδώ και πέρα να πας να χτίσεις το αυτόματό σου, ακολουθώντας ενδεχομένως τον δρόμο αυτόν εδώ. Το αυτόματο, εάν δεν σου πει κάποιος κάτι, είναι αρχική κατάσταση, κατάσταση αποδοχής και η ετικέτα μετάβασης είναι αυτή εδώ η ασυφραστική, αυτή εδώ η έκφραση. Άρα, για να το ρίξουμε μία γρήγορη ματιά, λέγοντας ότι έχουμε, διαβάζω 3 χαρακτήρες, διαβάζω πολλούς χαρακτήρες. Διαβάζω 0 και μετά ακολουθούν 3 χαρακτήρες. Το σίγμα είναι το αλφάβητο και το σίγμα εδώ είναι η γλώσσα που έχει μόνο χαρακτήρες, σαν λέξεις. Αυτός ήταν ο συμβολισμός. Άρα, διάβασε ό,τι θέλεις, μετά πρέπει να διαβάσεις 0 και μετά να διαβάσεις 3 οποιουσδήποτε χαρακτήρες. Και όπως είπαμε, είναι εύκολο πια να πας από εδώ. Από εδώ στο αυτόματό σου δεν ήταν τόσο εύκολο. Από εδώ μέσω της έκφρασης στο αυτόματο είναι πιο εύκολο. Άλλες ασκήσεις που θα συναντήσετε είναι αυτής εδώ της μορφής, όπου παίζεις με το σίγμα στο τετράγωνο. Πολύ συχνά χρησιμοποιείς αυτό το σίγμα, δηλαδή να υποδηλώσεις έναν οποιοδήποτε χαρακτήρα του αλφαβήτου σου. Το αυτόματο δεν θα το βγάλουμε, το έχουμε ξαναδεί. Είναι αυτό εδώ και βλέπετε ότι δεν είναι και τόσο απλός ο δρόμος. Ας προχωρήσω σε ένα άλλο παράδειγμα. Λίγο διαφορετικό. Έχω αυτό εδώ τη γλώσσα, η οποία αντιστοιχεί σε αυτό το αυτόματο. Δεν χρειάζεται να αποδείξετε, σας το δίνω, ότι αναγνωρίζεται από αυτό το αυτόματο. Δεν είναι καθόλου εύκολο να προκύψει αυτό το αυτόματο. Βλέπετε, αυτό είναι η σύνθεση των αυτομάτων που είχα πριν. Ο δρόμος από εδώ μπορεί να είναι πολύ εύκολος ή μπορεί να είναι και αρκετά μακρύς. Ας πούμε ότι τον κάναμε αυτόν τον δρόμο και συνεπώς έχουμε αποδείξει ότι αυτή εδώ η γλώσσα είναι κανονική. Που πράγματι είναι. Τότε νομίζεις ότι αν κάποιος σου δώσει τη γλώσσα L ίσον W με W έχει το ίδιο πλήθος 0 με το πλήθος 1, νομίζεις ότι και αυτή η γλώσσα είναι κανονική. Επαναλαμβάνω. Μπορεί να αποδειχθεί, και αυτό είναι ουσιαστικά η απόδειξη, αυτός ο γράφος,
ότι η γλώσσα L που βλέπετε πάνω είναι κανονική. Αναγνωρίζεται μια και αναγνωρίζεται από το παρακάτω αυτόματο. Αυτό που θα θέλαμε να δούμε είναι αν τυχόν η γλώσσα που έχει λέξεις που έχουν το ίδιο πλήθος 0 και 1, δηλαδή διώχνω αυτό το 1 και αυτό το 0, είναι κανονική. Το αποτέλεσμα λέει ότι δεν είναι. Η θεωρία θα μας πει ότι δεν είναι, αλλά πρέπει να το αποδείξουμε. Τι θέλω να πω με λίγα λόγια. Ότι το όριο που περιέχει όλες τις κανονικές γλώσσες δεν είναι ευκρινές. Και δεν μπορείς με παρατήρηση ή με τα εργαλεία που έχουμε μέχρι τώρα να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα. Εντάξει, ξέρω με δύσκολο ή εύκολο τρόπο και με βάση αυτό το τρίγωνο συσχετισμού που υπάρχει να δω αν μια γλώσσα είναι κανονική. Πώς μπορώ όμως να δω αν δεν είναι, πότε δεν είναι κανονική. Και φυσικά δηλαδή πότε θα καταλάβω ότι βγήκα έξω από το όριο. Ακόμα καλύτερα, υπάρχουν γλώσσες που δεν είναι κανονικές. Προσέξτε να δείτε. Εμείς δεν δώσαμε μία ικανή και αναγκαία συνθήκη χρήσιμη πάνω σε αυτό. Είπαμε μια γλώσσα είναι κανονική αν και μόνο αν αναγνωρίζεται από ένα αυτόματο. Δηλαδή μεταθέσαμε την απόφαση στα αυτόματα. Πού ξέρεις αν υπάρχει τέτοιο αυτόματο ή δεν υπάρχει. Άρα ο εξοπλισμός μας μέχρι τώρα δεν μας φτάνει για να απαντήσουμε αυτό το ερώτημα. Το οποίο βεβαίως μπορούμε να το διατυπώσουμε με μεγαλύτερη σαφήνεια. Υπάρχει για το σύνολο, υπάρχει σύνολο για το οποίο δεν υπάρχει πεπερασμένο αυτόματο που το αποδέχεται. Αυτό το δεν υπάρχει πεπερασμένο αυτόματο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με κάποιον σημαντικό τρόπο και ουσιαστικά το ερώτημα αυτό εδώ κάτω αντιστοιχεί στο πότε βρίσκομαι έξω από το χώρο των κανονικών γλωσσών. Πώς λοιπόν θα αποδείξω ότι η γλώσσα δεν είναι κανονική. Πότε λοιπόν πώς θα αποδείξω ότι δεν μπορεί να υπάρξει τέτοιο αυτόματο. Ένα παράδειγμα μη κανονικής γλώσσας είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Αποτελούνται από μία γλώσσα η οποία έχει λέξεις που έχουν ίσο πλήθος 0 με 1, αποτελείται από δύο κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι είναι όλα 0 και το δεύτερο κομμάτι, το οποίο είναι ίσο μήκους με το πρώτο, είναι 1. Αυτή η γλώσσα δεν είναι κανονική, όπως θα δούμε με αρκετή ευκολία. Το θέμα είναι πώς θα μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε ότι δεν είναι κανονική και γιατί δεν υπάρχει αυτόματο που να μπορεί να την αναγνωρίσει. Δεν είμαι σίγουρος. Απλά μήπως επειδή χρειαζόμαστε μνήμη. Ναι, αυτό είναι το θέμα. Χρειαζόμαστε μνήμη, αλλά γιατί χρειαζόμαστε μνήμη. Πρέπει να θυμάμαι να ξέρω πόσα το πλήθος των μηδενικών και σωστό. Δηλαδή πρέπει να ξέρεις, να αρχίσεις διαβάζεις. Δεν ξέρεις πού τελειώνει η λέξη, άρα θα πρέπει να μετράς. Μήπως όμως με μη δετερμινιστικό θα μπορούσες να κοιτάξεις όλες τις περιπτώσεις. Γιατί όχι. Ο μη δετερμινισμός σου δίνει πολύ μεγάλες δυνατότητες να παράγεις εσύ ένα σχεδόν άπειρο πλήθος αυτομάτων, τα οποία να ψάχνουν διάφορες καταστάσεις. Δεν μπορείς να το απορρίψεις. Δηλαδή, ναι μεν χρειάζεται μνήμη, αλλά η μνήμη, όπως ξέρουμε στον υπολογιστή, στην πρακτική μας, που ουσιαστικά μπορεί να αντικατασταθεί με υπολογισμούς. Δηλαδή, το πλήθος των υπολογισμών εξαρτάται από το πλήθος της μνήμης, πολλές φορές, αν όχι όλες. Άρα υπάρχει μεταξύ υπολογισμού και μνήμης μία ισορροπία. Μπορείς να αποθηκεύσεις ενδιάμεσα αποτελέσματα και οι πράξεις να γίνουν πιο γρήγορα. Άρα θα πρέπει να βρούμε, ναι, έχεις απόλυτο δίκιο ότι χρειάζεται μνήμη, αλλά μην τυχόν
μπορείς με υπολογισμούς να αντιμετωπίσεις την έλλειψη μνήμης. Η βασική ιδέα είναι η εξής. Τελείως ριζοσπαστική σε σχέση με αυτά που είπαμε πριν. Ας βρω μία ιδιότητα την οποία έχουν όλες οι κανονικές γλώσσες. Αυτή την ιδιότητα θα πρέπει να την εντοπίσω και αυτή την ιδιότητα θα τη χρησιμοποιήσω με το αντίστροφό της, με το αντίθετό της, συγγνώμη, για να πω ότι δεν είναι κανονική γλώσσα. Δηλαδή, έστω πει λοιπόν μία ιδιότητα, την οποία την έχουν όλες οι κανονικές γλώσσες. Μου δίνεις εσύ μία γλώσσα και εγώ αρχίζω και κοιτάω αν τυχόν ικανοποιεί αυτή την ιδιότητα. Αν δεν την ικανοποιεί, τότε δεν είναι κανονική γλώσσα. Αυτή είναι η βασική αρχή απόδειξης το ότι μία γλώσσα δεν είναι κανονική και η ιδιότητα για την οποία μιλάμε είναι το λίμμα της άτλησης, το οποίο θα πούμε την άλλη φορά. Την άλλη φορά λοιπόν θα κάνουμε το εξής. Θα διαπιστώσουμε ότι οποιαδήποτε κανονική γλώσσα, την οποία θα τη θεωρήσουμε σαν κανονικό σύνολο, μια και γλώσσα είναι σύνολο, οποιοδήποτε κανονικό σύνολο λοιπόν, συνεπάγεται ότι ικανοποιεί το λίμμα της άντλησης. Αυτή είναι η ιδιότητα που συζητάω εδώ. Και θα χρησιμοποιήσω ότι το μη λίμμα της άντλησης συνεπάγεται το μη κανονικό σύνολο. Το λίμμα της άντλησης είναι το εργαλείο που σας είπα, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε την άλλη φορά και συνδυάζει θεωρητικά στοιχεία και πρακτικά. Ξέρω σας πήρα 2 λεπτά, ας προχωρήσουμε γρήγορα να σας δείξω λίγο τις ασκήσεις. Το πρώτο σετ, η πρώτη άσκηση είναι να περιγράψουμε τις γλώσσες που ορίζουν οι κανονικές αυτές εκφράσεις. Και είναι και η πιο εύκολη από τις ασκήσεις αυτές. Θα ήθελα να δουλέψετε, όχι και τις 4, 3 από αυτές, δουλέψτε αυτές τις 3, αυτές μου φτάνουν. Βλέπετε, οι υπόλοιπες δεν λένε. Αυτές τις 3 πρώτες. Η 4η είναι προαιρετική. Το δεύτερο είναι πηγαίνω από τις γλώσσες στον άλλο δρόμο, από τις γλώσσες κανονικές εκφράσεις. Και αυτές οι 3 είναι οι υποχρεωτικές. Οι 2 τελευταίες δεν θα τις βαθμολογήσουμε δηλαδή, από αυτή την έννοια. Άρα στο πρώτο και το δεύτερο σετ μόνο οι 3 πρώτες, μια από τις 3 πρώτες θα βαθμολογήσουμε. Δεν ξέρουμε ποια. Σίγουρα δεν θα βαθμολογήσουμε αυτές εδώ. Θα εκτιμήσουμε την προσπάθειά σας, η οποία θα συνεκτιμηθεί και στην τελική εξέταση, αν τυχόν εύχομαι να μην συμβεί, υπάρχει πρόβλημα. Εδώ έχουμε μία άσκηση σε καθαρό θεωρητικό επίπεδο. Κατά πάσα πιθανότητα θα βαθμολογήσουμε τη δεύτερη. Αν τη βαθμολογήσουμε. Την πρώτη λοιπόν μπορείτε να την κάνετε για να πάρετε μία εμπειρία, αλλά κατά πάσα πιθανότητα θα βαθμολογήσουμε τη δεύτερη. Σίγουρα δεν θα βαθμολογήσουμε την πρώτη. Εδώ θα προσπαθήσουμε να τις βαθμολογήσουμε και τις 2. Δεν βγάζω κάποια από αυτήν. Και οπωσδήποτε δεν θα βαθμολογήσουμε την προαιρετική άσκηση, η οποία δεν πρόλαβα να καλύψω το λίμμα της άντλησης, άρα θα φύγει αυτή η άσκηση και θα μπει στη θέση της μία άλλη προαιρετική, είναι η 1.15 από το βιβλίο. Δηλαδή, περιμένετε λίγο να αλλάξω. Η άσκηση 1.15 του βιβλίου
αναφέρομαι στο αγγλικό βιβλίο. Δεν θέλω να κάνω αντίγραφο του βιβλίου εδώ πέρα για διάφορους λόγους. Εάν δεν έχετε αντίγραφο του βιβλίου, τότε πείτε μου να σας δώσω 1 προς 1. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι προαιρετική. Θα τα πούμε, παιδιά, τη Δευτέρα στις 8 η ώρα το πρωί μέχρι τις 10